πολιτισμός είναι η κληρονομιά μας. Την παραλαμβάνουμε από τους γονείς και τους παππούδες μας, με χρέος να την εμπλουτίσουμε και να την παραδώσουμε στα παιδιά μας. Γιατί αυτή είναι το αποτύπωμα της κάθε γενιάς, όλων των γενιών, στο μέλλον. Η Ευρώπη, η αγκαλιά τόσων διαφορετικών λαών, αναζητά μια πόλη για να γίνει εκπρόσωπος αυτής της γυραιάς νύφης για το 2021. Πώς όμως θα την επιλέξουν, ποια θα είναι τα κριτήρια, ποια πόλη θα στεφτεί η βασίλισσα της μεγάλης πατρίδας των Ευρωπαίων. Είναι σκληρός αλλά και όμορφος, καθώς πολλές πόλεις διεκδικούν τον τίτλο της πολιτιστικής πρωτεύουσας. Τα Ιωάννια συμμετέχουν σε αυτόν τον αγώνα με ζήλο και δυναμισμό. Οι πολίτες της μικρής μας πόλης, που φαντάζουν κύριο στο χάρτη της βορειοδυτικής Ελλάδος, άβραξαν την πρόκληση με ενθουσιασμό. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, κ. Κάρλος Παπούλιας, δηλώνει πως τα Ιωάννινα πληρούν όλες τις προϋποθέσεις για να επιλεγεί η πόλη ως πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης για το 2021. Ο Δήμαρχος Ιωαννιτών και ο Περιφερειάρχης Ηπείρου συμφωνούν ότι το δικαιούμαστε περισσότερο εμείς οι Ηπειρώτες από όλους τους άλλους Έλληνες. Υποστηρίζουν την προσπάθεια της πόλης τους με ενθουσιασμό και τιμούν την ιδέα του εθελοντισμού. Στις 30 Οκτωβρίου του 2015, 1.700 μαθητές των σχολείων της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης όλου του νομού, συμπεριλαμβανομένων των μαθητών των σχολείων των εκπαιδευτηρίων γέννησης, συγκεντρώθηκαν και αγκάλιασαν το κάστρο. Let it happen, πάντα να συμβεί, ήταν το σύνθημα των εθελοντών της υποψήφιας πολιτιστικής πρωτεύουσας. Αξιοποιώντας το ιστορικό παρελθόν, τα παιδιά ατενίζουν το μέλλον με αισιοδοξία ως ενεργοί πολίτες το 2021. Τα εκπαιδευτήρια γέννησης έβαλαν και αυτά το λιθαράκι τους στην όλη προσπάθεια. Οι μαθητές του σχολείου σχημάτισαν στις 12 Νοεμβρίου του 2015 λέξεις με τα σώματά τους, φορώντας μπλούζες με το σύνθημα της καμπάνιας. Καλούμε όλους τους κατοίκους των Ιωαννίνων να συμμετέχουν στην κούρσα της